Γενικός Μεσικομός, οι Λαϊκές Επιτροπές Πειραιά, το ΠΑΜΕ, οι Πασεβές, το ΜΑΣ, οι Όκες σας καλούν. Η 5η 13 Φλεβάρη. Αυτό λέμε, να μην κλείσανε αυτά. Πειραιά στο Φιλανιστήριο. 18 Φλεβάρη. Εμείς θέλουμε να μην κλείσουνε, γι' αυτό μαζεύουμε. Εγώ δεν έχω 19 πάνω από το πράγμα. Αν με γυρίσει ανάποδα δεν έχω ποτέ τελευταία. 4 χρόνια άνεργος. Γι' αυτό θέλουμε να μην κλείσουν.